Χωριστά παρατηρήσει κάθε παιχνίδι. Ωραία κάθεση του Καφέ Αλπικίδης. Στην έξοδο του Αουάτ, γκολ! Την μπάλα, πρέπει να ανεβεί λίγο Βίντρα για να πάρει μπάλα από εκεί. Παλιά για τον Κατσουράνη που την ελέγχει μέσα στην περιοχή, τη βγάζει. Έλα ρε Δημητράκη, γκολ! Γκολ! Όπως φάνηκε στο Λιχτενστάιν, το Καραγκούνης πάντα σε τέτοια μάτς είναι πάρα πολύ χρήσιμος. Σαμαράς κάθετα, εδώ είναι το γκολ. Ναι, 1-0! Χαρά. Είναι ακριβώς την ίδια θεία την ώρα που γίνεται η παλιά του Σαμαρά. Και το πλασέ. Η ισοφάριση για την Ελλάδα, τον Γιώργο Σαμαρά! In the 55th minute, and it's the man that came in, Sotris Ninis. He replaced Mitroglou in the